YAMAHA TRACER. Τι κάνει, πήρα άλλο το ίδιο. Τι πήρα άλλο το ίδιο. Η Μάγδα το ήξερε, κοίταξε και γελάει. Πότε θα βγάλουμε το άτομο. Εσύ μόνο νόμιζες ότι θα βγάλουμε το Μάγδα. Εντάξει. Μάγδα, εξήγησε το λίγο. Δεν ξέρω, θα πεις, υπάρχει εμπιστοσύνη, εντάξει, δικός άνθρωπος. Να αρχίσει να αρχίσει τη δουλειά. Τι να κάνω σπαροδρόμο, θα αφήσεις αύριο. Έλα και το κράτος. Ποιο να ανοίγει, τι. Να σε βγάλω το μάντα πρώτο. Έλυσα 3, έλυσες 1. Κανόνισε. Έχει πιάσει πάνω στο καλόδι. Άσα τώρα ψάρι. Δεν το χάνεις, ξέρεις. Έλα λίγο ακόμα. Τραβήξε λίγο όλο το σίδερο. Μάλλον το κάνω εγώ αυτός. Μόλις βλέπω το γύρι. Να βγει εδώ πέρα. Δεν μπορείς να το σουρίζε.
Πάμε στο κοντοτόλιδο, Πάμε στο κοντοτόλιδο. Γεια, ας χαιρετίζεις. Κύριε Νούλα, τι πράγματα να φάω από Έχεις κάνει ξικά σχόλια, τίποτα. με Χόντα μπήκε μέσα. Τι θα το κάνουμε. Εκεί που γυρίζεις. Χαίρετε. Βάλουμε και εδώ. 1, 2, 3, 4. Να.
Δεν έχω θέμα. Ναι, γιατί γι' αυτό εγώ ήταν αρχίσει. Αλλά δεν είναι κάτι. Κάτι αυτό να αναζητά και φεύγεις μετά. Το. Δεν κρατιόταν, ναι. Δεν κρατιόταν. Λίγο. Τώρα, σφίξω. Είναι